Για να μην πιστεύουμε λοιπόν όλα όσα γράφονται, Γιώργο μου. Αραβωνιάστηκε τα αγόρι. Παρακαλώ, με την κυρία Αμάλα Λαμουντίν. Ωραιότερος άντρας του κόσμου. Συμβιβάστηκε και αυτό. 53 χρονών αυτός, 36 χρονών εκείνη. Και μεγάλη του πέφτει. Από Και τον μεγάλη του Λίβανο. πέφτει. Αυτή τι είναι? Αυτή είναι Γαλλίδα δικηγόρος. Του κάνει καλό στο προφίλ Εδώ του. μπορούμε να μείνουμε σε αυτή τη φωτογραφία. Αυτή τη φωτογραφία είναι ο Τζορτζ Κλούνι το 1989 με την τότε σύζυγό του. Σαν τον Κώστα Πρέκα. Σαν τον Κώστα Πρέκα είναι. Σαν τον Κώστα Πρέκα είναι, βέβαια. Είναι. Μοιάζει με αυτή. Μετά όμως χώρισε εκεί πέρα. Ελάτε να τον πάρετε. Λοιπόν, η Αμάλα Λαμουντίν έχουν σχέση περίπου 8 με 9 μήνες. Θεωρείται μία από τις διασημότερες και καλύτερες δικηγόρους του Λονδίνου. Μπορούμε να δούμε τις φωτογραφίες που είναι μαζί. Κάτι μπλεξίματα θα έχει αυτός. Θα έχει μπλεξίματα με τον νόμο, κανένα ΦΠΑ, Το τίποτα. Ιεζέγιο τι θα κάνει με αυτήν? Του Ασάνζ, έχω να σας πω ότι το τελευταίο διάστημα πλέον έχει κοσμεί το χέρι της ένα τεράστιο μονόπετρο. Θέλω να σας πω ότι είναι η πρώτη φορά που αραβωνιάζεται ο Τζορτζ Κλούνι παρά τις πολλές κυρίες που έχουμε δει στο πλευρό του. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Τον κατάλογο της Βικτόρια Σίκρετ έχει πάρει. Όχι, αυτό το έχει νομίζω ο Λεωνάρντο Ντικάπριο. Έχει μάλλον κάτι Έχει ο έχει. Λεωνάρντο Ντικάπριο τον κατάλογο. Λένε λοιπόν Με ότι την θα κοιλιά. προχωρήσουν. Να μην ξεχνάτε. Σωστό, με την κοιλιά. Πολύ σωστό. Λένε ότι θα προχωρήσουν μέχρι το τέλος του χρόνου, θα παντρευτούν. Γιατί ο Τζορτζ Κλούνι έχει αποφασίσει ότι αυτή είναι η γυναίκα που θέλει να περάσει Πόσο μαζί. χρόνο είναι ο Τζορτζ Κλούνι? 53. 53. Δεν το άκουσα. Είναι 53 και η Ανάλη είναι 36. Ορίμασε πλέον. Ανοιχτός γάμος ή κλειστός? Νομίζω ότι δεν έχει σημασία. Όπως και να είναι, δεν θα καλεστείς. Δεν θέλω να σε στενοχωρήσω, Λάουρα, αλλά δεν θα σε καλέσουν. Δηλαδή και ανοιχτό και κλειστό δεν θα σε καλέσουν.